1,55. Πάμε και στην άλλη μισή κολόνη. Πανθρακικός Άρης διπλό 2,30. Καλυθέα Αγροτικός Αστέρας άσος 1,55. Φόλκερ Τσέλτικ διπλό 1,30. Λάρισα Λεβαδιακός άσος 1,50. Μπελενέσε Τροφένσε άσος 1,70 και Γαλατά Σαράι Μπεσίκτας άσος 1,90. Το Λάρισα Λεβαδιακός πώς το βλέπεις, κύριε Βασίλη? Δύσκολο. Γιατί γι' αυτό είδες πως ποιος ερώτησε αμέσως. Πέναλτι ο Ατρόμητος. Παπατσορί, μη μιλάς. Μη μιλάς! Τι πιες. Ξέρω. Ησυχία. Το βλέπουν πιθανά τώρα ή θα το ακούσουμε? Θα μας το πούν. Γιώργο, πες μου τι έχει γίνει το πέναλτι. Έλα, Γιώργο, σου ακούω. Εκεί δεν μπορώ να περιμένω. Ο κύριος Λίγκρης, αν και από εκείνη τα λιμέρια, Οι ρίζες του. Θα παρακαλέσει ο Γιώργος Λίγκρης. δείχνοντας ανωτερότητα παραδέχεται ότι ήταν πέναλτι. Και επειδή έχει παιχτεί το διπλό. Περίμενε. Και να πανηγυρίσω ότι μου το βγάλω μπλούζα μέλη. Θα βγάλεις μπλούζα. Λοιπόν, Ωραία, θα βγάλει μπλούζα. Παιδιά, πρέπει να πει τον γκολ ανεξάρτητα έχετε παίξει. να πει τον γκολ. Όχι, να μην. Τι να γίνει το να μπει τώρα. Να μπει. Τι λες ρε Νικήτα, πλάκα μας κάνεις. Εγώ αυτό σου τάρω ρε φίλε. Το βάλε. Γκολ. Βγάλε την μπλούζα. Τι αυτός ο πανηγυρισμός? Ναι. Βγάλε την μπλούζα μόνο. Βάλε την μπλούζα. Σε παρακαλώ το τραγούδι μου. Βγάλε την μπλούζα, μας δείξει κι άλλος ρε φίλε. Τι είναι αυτό? Θα πας στην Καλαμάτα. Διπλό. Στο πάμε, ρε, δεν κάνει αυτό το διπλό. Ξεφτύλα. Δεν είναι Πάσχα. Το αρνί τώρα λείπει και τα βαρέλια. Άντε να μας ζήσεις. Μία με τρεις να πληρωνόμαστε κύριοι. Να πληρωνόμαστε. Μόλις μπήκε στην εκπομπή του φίλου μας. Κατσούκρι. Του Γιώργου Λίγκρη. Γιώργο Λίγκρη, παρακαλώ. Να δικαιωθώ και να πληρωθώ. Μόλις μπήκε στο όλα 8. Είχα κάνει all in, το ξέρεις. Ναι, All in είχα κάνει στον Ατρόμητο. εγώ έπαιξα ακριβώς σε ποια απόδοση? Sporting Bet. Παρακαλώ. Σε ποια απόδοση είναι, Σε άρα? ποια? 3-3 Καλαμάτα. Γιατί το άλλο τώρα. Δεν γίνεται αυτά. Απίστευτο. Απίστευτο παιδιά, 3-3 Καλαμάτα. Τώρα θέλω να τον πάρω το στούντιο, δεν μπορώ. Δεν ήξερα να το πουθενά. Έπαιξε το διπλό στο τράκι. Περίμενε. Αν νιώσει λίγο πίεση στο στήθος. Άμα νιώσει να σφάξει στο στήθος. Δεν γίνανε αυτά. Ένα σπαθ. Πλάκα μας κάνουν τώρα. 3-3 Καλαμάτα στην αμέσως επόμενη φάση. Δεν προλάβαμε να πανηγυρίσουμε. Γκολ πάω. Δεν προλάβαμε να πανηγυρίσουμε. Ο Μουσλίμοβιτς έχει κάνει γκολ νομίζω. Δύο μήνες. Μουσλίμοβιτς δεν παίζει. Και επειδή είναι 2 μήνες να φίλε νομίζω ότι ασχολούμαι με τέτοια προβλήματα. Είδα εγώ να ξανθώ, είπα Μουσλίμοβιτς. Εδώ και 2 μήνες λέει. Δεν γίνεται. Να ρωτήσω κάτι, είναι 2 μήνες ο Μουσλίμοβιτς. Πώς βάλαμε και εμείς γκολ ξανά. 2 μήνες. Πώς το κάναμε 4-3. Τώρα είναι 1 μήνα. Σε ένα μήνα θα επανέλθει λόγω. Ναι. Σε ένα μήνα θα επανέλθει. Δεν γίνονται αυτά. Τώρα είναι 1 μήνα δηλαδή. Κοίτα, δεν γίνονται αυτά. Στο καπάκι ισοφάρεις, Καπάκι, έτσι. ναι, στο καπάκι. Το καπάκι ρε παιδιά, πλάκα κάνετε. Το πάσες έκανε και το τρίτο ήταν μέσα. Κάνει 1-2 και την παίρνει ο τύπος ότι έχει σκορά. Έλα να σου πω πάντως, το σίγουρο είναι ότι το έχει βάλει ο αντικαταστάτης ο Μουσλίμοβιτς. Ο αντιμουσλίμοβιτς ήταν. Ο Ηρακλής Αναστασάκος. Αναστασάκος. Το έλειξε. Και με κουτουλιά. Το έλειξα. Εντάξει. Απίστευτα. Για 2 λεπτούς υγιή. Για τα θύματα του διπλού. Του κουπονιού. Το Θοδωρή πώς θα βλέπεις. Σαν και εσένα. Και ο Θοδωρίδης έχει 300 εβδομάδες νομίζω. Δεν κατάλαβες. Έχω παίξει ξανά το διπλό του Ατρόμητου στο 9. Και δεν έβαλες επόμενο γκολ. Τι επόμενο γκολ, ρε φίλε. Δεν υπάρχει στο 90. Καταρχάς δεν προλαβαίνεις. Όπως έγινε και πάλι δεν προλάβαινες. Ό,τι και να θέλεις να κάνεις. Μα δεν υπάρχει στο 90 επόμενο γκολ. Εντάξει παιδιά, εγώ δεν ξέρω πολύ καλά. Πεσότανε μόνο. Εμείς τώρα μπαίνουμε στα live. Λοιπόν, Καλαμάτα Ατρόμητος 3-3. Πάει που βάζεις. Πάνω καλά, είσαι. Καλά, 3-3 στο 93. Έλα, λίγο δεράκι, δεν λέει. Έγινε 2-3 στο 92, στο 93, 94, 95 βάλε και όσα θες. Και έγινε 3-3 με την Σέντρα. Να μεταξύ ακούω από κάτω γκολ Καλαμάτα. Και λέω ποιος ποια Καλαμάτα, ο Ατρόμητος μάλλον λάθος θα κάνουν. Κάνει μια έτσι. Λοιπόν, και ο Πάοκ έχει ανοίξει το σκορ στις αίρες 0-1, μία κρύα, μία ζέστη. Λέει ένας φίλος. Ο Θοδωρής λέει σε ένα 40 και ένα 40. Πώς και δεν έδωσε λέει φραγμένα παιχνίδι. Γιατί? Λοιπόν, Καλαμάτα Ατρόμητος 3-3, διπλό ημίχρονο χ τελικό, με τον Ατρόμητο να κάνει το 2-3. Με τον Πρίτο. Ναι,
και καπάκι να ισοφαρίζεται σε 3-3. Και Σέρες ΠΑΟΚ 0-1 με Αναστασάκο. Ναι, ενώ ο Παναθηναϊκός από ό,τι βλέπω έχει να βάλει γκολ 328 λεπτά. Βέβαια, ακούω πράγματα εγώ όμως τώρα από το ακουστικό εδώ διάφορα για κάτι διπλό ημίχρονο του ανθρώπου. Μου φαίνεται γουρσουσιά το Ζαμπά στην Καλαμάτα. Το χόρεψες όμως. Το χόρεψες και σου. Το χορό του Ζαλόγκου πρέπει να βάλει στο δεύτερο. Τι να κάνει. Καλά που δεν έκανα τον πανηγυρισμό που έπρεπε να κάνω. Φαντάζεσαι. Το έκανα μετά. Όπου θα έχεις κάνει έκτο. Πάρα καμπάνες. Τη βοήθειά μας. Καλό φάγωτα. Πάμε παρακάτω. Συνεχίζουμε και όπως καταλαβαίνετε, αυτή ήταν μόνο η αρχή σήμερα. Να στεγνώσουμε λίγο από τον Μπουγγέλο και συνεχίζουμε. Τι να πω. Έλα, να σου πω, άκουσε πάνω, ξεπέρασε το γιατί το προγνωστικό σου του διπλού του ΠΑΟΚ όμως περνάει από νωρίς. Χαλάρωση, γιατί υπάρχουν και άλλα, ρε φίλε, εντάξει, να κάνουμε τώρα. Το προγνωστικό μπορεί να περνάει, αλλά το θέμα είναι. Live πληρωνόμαστε καλά. Τι να κάνουμε. Συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Τα παράμονά σου στο τερματοφύλακα του Χάλεντου. Εντάξει, τώρα και εύκολο στην μπάλα, δεν γίνεται αυτό. Τώρα κανονικά πρέπει να μπει ο προπονητής μέσα και να σπάσει το ξύλο τους. Δεν είναι ανεπίτρεπτο αυτό. Αυτό δεν πρόκειται να ξαναγίνει ποτέ έτσι. Ποτέ τον ποτόνο, ποτέ κλείστο. Δηλαδή είσαι 94 και δεν πέναντι. Θα περίμενα να το βαρέσω μέχρι να λήξει. Να το βαρέσω να μπει και να λήξει. Τι να κάνω, ξέρω εγώ. Πάμε να δούμε την πρώτη σύγκριση αποδόσεων από μάτς Premier League. Πάμε να ξεχαστεί και ο Πάνος. Έχουμε το Χάιλ Σάντερλαντ. Γιατί να μην το έχουμε δηλαδή.